Γεια σας, ελπίζω να είστε όλοι καλά και καλώς ορίσατε στο έκτο βίντεο της σειράς Tagedim, Rhythms and Polyrhythms. Λοιπόν, όπως έχουμε δει στα προηγούμενα βίντεο, έχουμε ξεκινήσει να κάνουμε τα Jatis με τη μέθοδο του Konakol και έχουμε δει το Tisra και το Chatusra, δηλαδή τα τρίχα και τα 16 με διαφορετικούς τονισμούς, έτσι ώστε σιγά σιγά να καταλήξουμε να κάνουμε πολυρυθμίες. Λοιπόν, για το έκτο βίντεο θα έρθουμε πάλι στο πάτωμα, στις κατσαρόλες ή στα ποτήρια και θα προσπαθήσουμε να εντάξουμε κάποιες από αυτές τις τεχνικές σε συνδυασμό με επιπλέον τεχνικές στα οργανάκια μας που έχουμε μπροστά μας, όπως επίσης και να ξεκινήσουμε να ερχόμαστε σε πιο στενή επαφή, ας το πούμε, με την gamelan μουσική. Λοιπόν, όπως έχω προαναφέρει, η gamelan είναι η λόγια μουσική από την Ινδονησία, η οποία εκτελείται κυρίως από διάφορα μεταλλικά κρουστά και στο σπίτι μας δημιούργησα, και εσείς φαντάζομαι το ίδιο, μια μικρή, ας το πούμε, ορχήστρα με διάφορα αντικείμενα που βρήκαμε. Κάθε φορά μπορεί να είναι διαφορετικά. Την προηγούμενη φορά χρησιμοποίησα διαφορετικές κατσαρόλες, για παράδειγμα, και είχα και δύο καπάκια των κατσαρολών. Αλλά για το σημερινό βίντεο πήρα, για παράδειγμα, 4 ποτήρια και 2 διαφορετικές κατσαρόλες, απλά για να έχω διαφορετικά χρώματα και να πειραματίζομαι, να μαθαίνω, να βρίσκω νέους ήχους κτλ. Οπότε αυτό είναι μέρος της όλης, ας το πούμε, έρευνας γύρω από τη μουσική. Λοιπόν, για σήμερα θα ξεκινήσουμε έχοντας σαν βάση το Chatusra και με βάση αυτό θα γνωρίσουμε κάποια patterns, ας το πούμε, από την gamelan μουσική του Μπαλί. Μια μικρή εισαγωγή για τη μουσική του Μπαλί, την gamelan του Μπαλί, είναι ότι διαφέρει πολύ από την gamelan που υπάρχει στην Ιάβα, αλλά ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά, το οποίο υπάρχει και στην Ιάβα, αλλά στον Μπαλί, ας το πούμε, αναπτύχθηκε περισσότερο και επικρατεί τέλος πάντων περισσότερο, είναι το Kotekan, έτσι το αποκαλούν οι ίδιοι, που σημαίνει ότι είναι μια μελωδική γραμμή η οποία σπάζει σε 2 γραμμές. Οπότε, για να υπάρξει, την εκτελούν 2 παίχτες ταυτόχρονα. Αυτό δεν σημαίνει ότι παίζουν το ίδιο πράγμα όμως. Και αυτό είναι ακριβώς που θα δούμε στο βίντεο. Ο καθένας παίζει κάτι διαφορετικό, που στο συνδυασμό τους δημιουργείται αυτή η γραμμή. Και με αυτή την τεχνική, ας το πούμε, καταφέρουν να, εκτός του ότι πάνε σε πάρα πολύ γρήγορες ταχύτητες, επίσης επικρατεί ένας συντονισμός που είναι σαν μια κοινή αναπνοή. Και κατ' εμένα, μια από τις ιδιαιτερότητες και ομορφιές της gamelan μουσικής είναι αυτό ότι για να μπορείς να εκτελέσεις σωστά την gamelan μουσική δεν σημαίνει ότι πρέπει να είσαι μόνος σου να παίζεις δεξιοτεχνικά κτλ. Αλλά πρέπει να μάθεις να αναπνέεις με κάποιον άλλο. Εμείς, λόγω της τωρινής κατάστασης, ελπίζω να αλλάξει αυτό σύντομα, δυστυχώς είμαστε μόνοι μας στο σπίτια, με το συγκάτοικο, με τον σύντροφο μας κτλ. Οπότε αυτό θα μπορούσαμε να το μάθουμε σε συνδυασμό με κάποιον άλλο ή σε συνδυασμό με κάποια tracks τα οποία θα ανεβάσω στη σελίδα. Προς το παρόν όμως θα μάθουμε και τα 2 μέρη από κάθε ρυθμικό σχήμα, έτσι ώστε να μπορούν να μπουν μαζί. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε, έχουμε το μετρονόμο μας, θα ξεκινήσουμε με το Chatusra. Αρχικά ας κάνουμε λίγο Chatusra, έτσι να συνηθίσουμε λεκτικά. Λοιπόν, το έχω βάλει, θα το βάλω στο 58 σήμερα. 3, 1. Τάκε τίμι, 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 τάκε. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσω κάνοντας το Chatusra Jati 3, που τονίζουμε κάθε 3, άρα λέμε τάκητε. Θα πούμε 4 τάκετίμι και θα το κάνουμε 1. Τάκετίμι, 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 τάκητε, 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 τάκητε. Ωραία. Λοιπόν, ας το βάλουμε στα οργανάκια μας. Θα ξεκινήσω με αυτά τα 2 ποτήρια.
Οπότε, το τάκιτε θα το κάνω τα-κίτε. Δηλαδή το τα σε ένα ποτήρι και το κίτε σε άλλο ποτήρι. Ή στις κατσαρόλες, όπου θέλετε. Ξεκινούμε με το τακεντίμι, πάλι στα ποτήρια. Τακεντίμι δηλαδή και μετά κάνουμε το τάκιτε. 3, 1. Τακεντίμι. Σε άλλα ποτήρια, 1. Και στις κατσαρόλες. Λοιπόν, τώρα θα προσπαθήσω να σπάσω αυτό το τάκιτε σε 2 γραμμές. Έτσι ώστε όταν θα το κάνω με κάποιον άλλο, εγώ να παίζω κάτι και ο άλλος να παίζει κάτι άλλο. Οπότε θα πω ότι εγώ από το τάκιτε θα παίζω μόνο το τάκι. Άρα θα κάνω, αντί να κάνω τάκιτε, τάκιτε, τάκι, τάκιτε, θα κάνω τάκι, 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 τάκι. Δηλαδή το τε το αφήνω σαν παύση. Τάκι, τάκι, τάκι. Τάκι, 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 πάμε να δοκιμάσουμε. Αρχικά θα το κάνω για 2 γύρους λεκτικά και μετά θα το βάλω στα ποτήρια. 3, 1. Τάκε τίμι, τάκε τίμι, τάκε τίμι, τάκε τίμι, τάκιτε, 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 τάκιτε. Τάκιτε, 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 τάκι, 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 τάκι. Οπότε, όπως έχω πει, τονίζω μόνο τα πρώτα 2. Το τάκι δηλαδή. Τάκι, τε, το τε είναι παύση. Τάκι, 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 τε. Το τε είναι παύση. Άλλος τρόπος να το ελέγξουμε αν θέλουμε να είμαστε καλοί είναι μπορούμε να βάλουμε το μετρονόμο μας να χτυπάει συνέχεια 10 τα έκτα και να προσέξουμε ότι παίζουμε μαζί τα πρώτα 2, μετά είναι παύση, μετά τα άλλα 2 και μετά παύση. Δηλαδή, κάπως σαν έτσι. Τάκε τίμι, αυτό είναι το μετρονόμο μας. Τάκε τίμι, τάκε τίμι, τάκε τίμι, τάκε τίμι, τάκι, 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 τάκι. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο layer. Οπότε έχουμε το τάκι, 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 τάκι. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και το δεύτερο layer, έτσι ώστε όταν μπουν μαζί να κάνουν αυτό το συνεχόμενο τάκιτε. Το δεύτερο layer, αντί να τονίζεις το τάκι, θα τονίζεις το κίτε. Άρα, μαζί θα γίνεται το τάκιτε. Δηλαδή, θα το κάνουμε λεκτικά μια φορά. Στο κίτε. Μισό λεπτό να φύγω τα 16. 3, 1. Τάκε τίμι, τάκε τίμι, τάκε τίμι, τάκε τίμι. Τάκιτε, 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 κίτε, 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 τα. Ένας τρόπος να ελέγξει αν είστε σωστοί είναι όταν το δεύτερο κίτε είναι μαζί με το μετρονόμο. Δηλαδή το πρώτο είναι 1/18, μετά είναι κίτε, κίτε, κίτε. Εκεί μέρα είμαστε μαζί. Για να δούμε. Τάκε τίμι, τάκε τίμι, τάκιτε, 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 κίτε, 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 κίτε. Θα βάλουμε και στα ποτήρια.
τρικετίμι, ντοκετίμι, τακετίμι, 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 τάκιτε, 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 κοίτε, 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 κοίτε. Λοιπόν, οπότε έχουμε το ένα layer που λέει τάκι, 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 τάκι και το δεύτερο που είναι κοίτε, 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 κοίτε. Οπότε μαζί όταν πούνε αυτό είναι τάκιτε και το κοίτο παίζουν και οι δύο μαζί. Οπότε αν έχουμε αυτά τα τρία ποτήρια στο πούμε και είναι τάκιτε, ο πρώτος παίζει τάκι, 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 η πρώτη εννοώ. Ο δεύτερος ή η δεύτερη κοίτε, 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 κοίτε. Οπότε μαζί είναι τάκι. Αυτό εδώ πέρα καταλήγει. Λοιπόν, αυτό μπορείτε να το δοκιμάσετε, όπως είπαμε, με το μετρονόμο ή να χτυπάει κάθε τέταρτο. Αν το βρίσκετε δύσκολο, μπορείτε να το βάλετε να χτυπάει όλα τα 10 έκτα για να δούμε αν είμαστε μαζί. Και μετά μπορείτε να παίξετε παράλληλα με το track που θα ανεβάσω. Θα ανεβάσω τα δύο διαφορετικά layers σε tracks και να παίζετε συνέχεια μαζί τους σαν loop. Οπότε να δείτε, παίζουμε με το πρώτο track, οπότε το πρώτο track παίζει το κοίτε, εμείς παίζουμε το τάκι και βλέπουμε πώς ακούεται και το αντίστροφο. Οπότε έτσι θα δούμε πώς βγαίνει μαζί αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε ακόμη ένα pattern λίγο πιο μεγάλο, ας το πούμε, για να κλείσουμε το σημερινό βίντεο. Λοιπόν, το δεύτερο pattern πάλι είναι σε τσατούστρα και υπάρχουν πάλι, όπως είπα πριν, δύο layers. Λοιπόν, τώρα φεύγουμε από το JAT3, το ξεχνάμε αυτό και πάμε να κάνουμε κάτι το οποίο είναι πιο πολύ σαν φράση. Λοιπόν, το πρώτο layer θα παίζει τα πρώτα 3 δεκαταέκτα και μετά θα είναι ένα κενό. Δηλαδή, όπως είναι το τάκεντίμι, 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 τάκεντι, τάκεντι, τάκεντίμι, τάκεντίμι. Το μη είναι παύση. Τάκεντι, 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 τάκεντι. Συνέχεια. Πάμε να δοκιμάσουμε. 3, 1. Τάκεντίμι, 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 τάκεντι, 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 λοιπόν, και χρησιμοποίησα, το έκανα αλλάξω. Πρώτα το κάνετε όπως θέλετε. Μπορείτε να το κάνετε τάκεντι, τάκεντι. Το ίδιο ή μπορείτε να κάνετε τάκεντι, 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 όπως προτιμάτε. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο layer. Το δεύτερο pattern, από ό,τι βλέπετε, είναι στο τα, τακε, τα και τα, τακε, τα και τα, τακε, τα και τα, τακε, τα και τα. Για το μετρονόμο. Για συλλαβές, εγώ χρησιμοποιώ το τα και το και τώρα, απλά επειδή βολεύει περισσότερο στη ροή. Αλλά ουσιαστικά για να το μάθετε μπορείτε να λέτε και απλά τα προς το άρα. Τα, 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 τα. Λοιπόν, αν θέλετε να το βάλουμε με τα κεντίμι, θα είναι τα κεντίμι, σωστά. Οπότε έχουμε τα, παύση, ντίμι, παύση και παύση, μη. Τα, δι, και, μητά, και μη, και, μητά, δι, και, μητά, και δι, τα, και δι, τα, δι, και, δι, τα, δι, και, δι, τα, δι, και, δι, τα, και δι, τα. Αυτό τρέχει συνέχεια στο νου μας. Τα, και δι, τα, και δι, τα, δι, και, δι, τα, δι, και, δι. Ή τα, και τα, τα, και τα, και τα, τα, και. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Λέμε το τακεντίμι πρώτα, ας είναι την ταχύτητα. Τακεντίμι, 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 τα, διμι, και, την, τα,
δι, μη και δι, τα. Αυτό είναι. Λοιπόν, αυτό είναι το δεύτερο layer. Οπότε έχουμε το τα και διμ, τα και διμ, τα και διμ, τα και διμ, πρώτο και δεύτερο, τα, διμ, μη και διμ, τα, διμ, μη και διμ. Οπότε όταν μπουν μαζί αυτά, βγαίνει αυτό. Αυτό είναι το πρώτο. Ωραία. Και αυτό είναι το άλλο. Οπότε μαζί είναι. Συγγνώμη. Για εδώ. Εντάξει, αυτό δεν χρειάζεται να μάθει με τα δύο χέρια. Απλά τυχαίνει να ξέρω εγώ το συγκεκριμένο pattern και να μπορώ να σας δείξω πώς ακούγεται λίγο. Αυτό που θα είναι ωραία είναι να το κάνετε ή πάλι με τα tracks που έχω ανεβάσει, δηλαδή σαν λούπα, κάποτε να παίζετε το πρώτο layer να το μάθετε, μετά το δεύτερο layer να το μάθετε, ή ακόμη καλύτερα, αν μένετε με κάποιον, να το δοκιμάσετε μαζί ταυτόχρονα, για να δούμε πώς ακούγεται. Λοιπόν, πάω να κάνω και μια φορά με μετρονόμο, θα κάνω το κάθε layer ξεχωριστά και μετά μαζί. 3, 1, τάκε δίμι, τάκε δίμι, τάκε δίμι, τάκε δίμι. Τάκε διμ, τάκε διμ, τάκε διμ, τάκε διμ. Δεύτερο layer. Τάκε δίμι, τάκε δίμι, τάκε δίμι, τάκε δίμι. Τα, δίμι και διμ, τα, δίμι και διμ, τα, δίμι και. Δίμι, τάκε δίμι. Είσαι αλάβα. Λοιπόν, κάπου εδώ είναι καλά να τελειώσουμε το έκτο βίντεο της σειράς. Ελπίζω να περάσετε καλά με αυτά. Όπως έχω πει, έχω ανεβάσει συνδέσμους τους οποίους μπορεί να κατεβάσετε και να δοκιμάσετε και αυτά σπίτι σας μαζί με κάποιον άλλον, ας το πούμε το computer ή τα ηχεία ή τέλος πάντων το κινητό ή ακόμη καλύτερα με κάποιο πρόσωπο. Λοιπόν, σας εύχομαι καλή συνέχεια και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά.